Φίλοι και φίλες, γεια σας. Είσαστε συνδεδεμένοι με το κανάλι στο YouTube Instituto de Artes Escénicas, όπου θα παρακολουθήσετε ένα έργο της ισπανόφωνης και ισπανικής δραματουργίας που σας χαρίζει το εκπαιδευτικό αυτό κανάλι. Σήμερα θα σας παρουσιάσω το έργο «Έκλειψη» του Juan Luis Mira. Στην είσοδο μιας τράπεζας όπου υπάρχει ένα μηχάνημα ATM, η Λόλα, αφού είναι σίγουρο ότι είναι μόνη στο χώρο, βγάζει από την τσάντα της μια μικρή πτυσσόμενη καρέκλα θαλάσσας και κάθεται. Απευθύνεται στην κάμερα που είναι κρεμασμένη από το ταβάνι και σημαδεύει την είσοδο. Λόλα. Μανώλη, αναβόντζησε. Αναβόντζησε, Μανώλη. Πάντα το ξεχνάς. Το φωτάκι της κάμερας επιτέλους ανάβει και σβήνει αρκετές φορές. Είδες πόσο εύκολο είναι. Κάθε φορά που θυμάμαι ότι πέρασα μισή ώρα να μιλάω στο αφεντικό σου, μια κιστίτιδα. Τι ντροπή, Μανώλη. Τι ντροπή. Και ευτυχώς που εκείνη τη μέρα δεν ερχόμουν φτιαγμένη. Ξέρεις, το φαντάζεσαι. Γελάμε υπονοούμενο. Έτοιμος. Σήμερα έχει έκπληξη. Ανοίγει την μπλούζα της ξαφνικά και δείχνει το σουτιέν, προσέχοντας μην μπει κάποιος. Πόσο φάνηκε? Αναβοσβήνει η κάμερα. Σε λίγο θα ακολουθήσει κι άλλο. Είναι από τις εκτόσεις, Μανώλη. Και το κιλοτάκι όταν το δεις, πολύ σκανταλιάρικο. Δεν το φόρησα σήμερα γιατί ξέρεις ότι το κορδονάκι μου μπαίνει στη σχισμή μου και με ενοχλεί στο περπάτημα. Θα το φορέσω όμως για να μου το βγάλεις εσύ, όπως μόνο εσύ ξέρεις. Wow. Καλά, για αρχή όμως είναι μια χαρά, μανάρι μου. Και να μην το ξεχάσω, τελικά δεν μπόρεσα να στην κάνω την ομελέτα με φρέσκο σκόρδο και στην έκανα με αγκινάρες. Ξέρω ότι δεν σου αρέσει και έτσι την έκανα για να υπάρχει φαγητό. Την έβαλα δίπλα στο φούρνο μικροχυμάτων. Τη ζεσταίνεις 1 λεπτό και είναι έτοιμη. Μην τη βάλεις πάλι 5 λεπτά και γίνει χαμός πάλι και κάνω 1 ώρα για να καθαρίσω το φούρνο. Έχει πλάκα που πρέπει να μιλώ στον άντρα μου σαν να ήταν ο μεγάλος αδελφός. Πώς πάει η ισιαλγία? Περιμένει την απάντηση από την κάμερα. Σβήνει 2 φορές. Φυσικά και σε ενοχλεί. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι πώς αντέχεις όλη η μέρα καθισμένος εκεί και μετά πηγαίνεις στο πάρκινγκ με αυτή την κακοκαιρία. Εμένα με έχει τρελάνει ο αυχένας μου, κοιτάζοντας συνέχεια προς τα πάνω. Είναι σαν να βρίσκομαι στον ουρανό. Αυτές είναι οι συνέπειες όμως. Όταν θα ειδωθούμε, μεταξύ των άλλων, χαμογελά, θα σου κάνω μια τριβή σε όλο σου το σώμα με λάδι από δεντρολίβανο και θα γίνεις άλλος άνθρωπος. Να χαλαρώσω είναι και αυτό που χρειάζομαι κι εγώ. Έχουμε 3 μήνες που δεν κρατιέμαι. Δεν μπορείς να φανταστείς πόση όρεξη έχω, Μανώλη. Να σε βάλω κάτω και να σε φάω. Βλέπεις πόσο κρύο κάνει. Δεν αντέχω το πάπλωμα από την κάψα που έχω. Με το που ξαπλώνω σε σκέφτομαι συνέχεια. Πρώτα εσένα και μετά το γκλούνι, Μανώλη. Για να σου πω ψέματα, εσύ έρχεσαι πριν με πάρει ο ύπνος και μου ζεσταίνεις τα πόδια και μετά έρχεται ο κλούνι. Με αυτή τη σειρά. Μανώλη, εσύ πάντα πρώτος. Παύση. Με βλέπεις πόσο χαρούμενη είμαι, Μανώλη? Είμαι, αγάπη μου, πολύ χαρούμενη. Και όταν σου πω το λόγο θα χαρείς και εσύ. Η Τζέσι. Πόσο τυχεροί είμαστε με αυτό το κορίτσι. Εγώ δεν ξέρω σε ποιον έμοιασε. Καλυτερεύσαμε το ανθρώπινο είδος, Μανώλη. Κοίτα. Βγάζει από την τσάντα της το βαθμολόγιο, το ανοίγει και το πλησιάζει στην κάμερα. Πώς σου φαίνεται? Όλα 10 εκτός 1 στη φυσική αγωγή. Το κορίτσι μας κάποια μέρα θα γίνει γιατρός. Όχι, γιατί η υγεία τώρα έχει τα μαύρα της τα χάλια. Όχι, θα γίνει, πώς θες να ξέρω, θα γίνει αυτό που εκείνη θελήσει και θα πάει πολύ πιο μπροστά από την Ισπανία. Στην Μασαχουσέτη.
που είναι πολύ μακριά ή ακόμα πιο μακριά, δεν ξέρω, σε ένα μέρος στο οποίο θα υπάρχει ακόμα δουλειά για τους νέους. Στην Ελλάδα. Δεν σταματά, Μανώλη, δεν σταματά. Γυρνά από το σχολείο, τρώει και φεύγει αμέσως για τη βιβλιοθήκη. Κάθε μέρα το ίδιο. Και πού να δεις πόσο όμορφη έχει γίνει. Αναβοσβήνει η κάμερα. Φορά το ίδιο νούμερο σουτιέν με μένα και τα βυζιά της είναι στημένα όπως τα είχα εγώ. Θυμάσαι. Να δούμε αν στις 29 Μαρτίου τα δεις. Στις 29 Μαρτίου, Μανώλη, δεν φαντάζεσαι πώς λαχταρώ να φτάσει αυτή η μέρα. Για μένα η μέρα που τα οάρια μας συμπέσουν και μπορέσουμε να δοθούμε για λίγο, είναι σαν όταν έχει έκλειψη, σωστά. Η δική μας έκλειψη θα είναι στις 29 Μαρτίου και θα δεις τι έκπληξη θα είναι αυτή, Μανώλη, διπλή και τριπλή. Αχ, Μανώλη, ανοίγει για άλλη μια φορά την μπλούζα της χωρίς να συνειδητοποιήσει ότι μπήκε ένας πελάτης που μένει έκπληκτη από το στριπτίζ που έκανε. Πελάτης. Καλησπέρα, καλησπέρα. Λόλα, καλή σας. Θα βγάλω χρήματα, μήνια. Πελάτης. Όχ, καλά, πήγα θα επιστρέψω πιο αργά. Ετοιμάζεται να φύγει. Λόλα. Ψ, ηρέμησε. Πηγαίνετε στο ταμείο, εγώ θα περιμένω, μη σας ενοχλεί. Δεν είναι η πρώτη φορά που μου συμβαίνει. Πελάτης, ευχαριστώ. Στην ουρά προς το ITM. Γυρνά. Συγγνώμη, αλλά Λόλα, δεν έχει τίποτα να συγχωρέσω. Σας παρακαλώ. Πελάτης, σας το λέω γιατί... Λόλα, τι? Πελάτης, σας... Λόλα, τι? Πελάτης, έχουμε συναντηθεί ξανά. Λόλα, τώρα που το λέτε, παύση, κάτι θυμάται. Μα φυσικά, η πιλιγκουή βάζει το χέρι της στο στόμα. Πελάτης, πώς είπατε? Λόλα, δηλαδή ότι εσείς είστε, δεν είστε εσείς η καθηγήτρια της Τζέσι μου, Τζέσικα Λόπεθ. Πελάτης, και έλεγα τι μου θυμίζει το πρόσωπό σας. Συναντηθήκαμε τη μέρα της συγκέντρωσης των γονέων, στην αρχή της χρονιάς. Πολύ σωστά. Είμαι η Πιλάρ Λιμινιάνα, η Πιγκουλή, όπως με φωνάζουν μερικοί μαθητές, η καθηγήτρια βιολογίας και φέτος η υπεύθυνη της κόρης σας, Τζέσικα Μαρία, στην πρώτη Β, και χάρηκα που σας ξαναείδα. Λόλα, επίσης, αν και κάτω από αυτές τις συνθήκες, Πιλάρ, ο σύζυγός σας? Λόλα, σας βλέπει, είναι πίσω από την κάμερα, δείχνει την κάμερα. Πιλάρ, Λόλα, είναι φύλακας και δουλεύει σε αυτή την τράπεζα. Είναι υπεύθυνος όλων των ταμείων. Αυτόν τον έδιωξαν, δεν τον έδιωξαν ακόμα. Ο Μανώλης χαιρετά την Πιλίν. Στην Πιλάρ. Πιλάρ. Λόλα, είναι η καθηγήτρια της Τζέσικα, κοίτα σύμπτωση. Η Πιλάρ κοιτά την κάμερα. Η κάμερα έσβησε και άναψε μερικές φορές. Ο σύζυγός μου σας χαιρετά. Αναβόζησε. Το είδατε? Πιλάρ. Κάνει την κίνηση του ανοιγοκλείσματος της κάμερας. Χάρηκα, κύριε. Χαιρετά την κάμερα. Λόλα. Μανώλη. Πιλάρ. Δεν νομίζω ότι τον είδα στη συγκέντρωση. Λόλα. Εσείς δεν τον είδατε στη συγκέντρωση, αλλά εγώ δεν τον βλέπω από τότε, ούτε ξέρω από πότε. Μερικές μέρες δουλεύει 24 ώρες συνέχεια. Μετά από εδώ έχει αναλάβει τη φύλαξη ενός πάρκινγκ. Τελικά, με το αλλοπρόσαλλο ωράριο που μου βάζω στο σούπερ μάρκετ, και όταν εκείνος σχολάει είναι δύσκολο να συναντηθούμε. Και έτσι, όπως βλέπετε, αναγκάζομαι να έρχομαι εδώ και... Καλά, τι να σας πω τώρα. Πιλάρ. Μωρέ, μπράβο. Λόλα. Έχουμε συνηθίσει. Είναι σαν κάποιος από τους δύο να ζει στο εξωτερικό, όπως οι σύγχρονοι νέοι. Καλά, λίγο χειρότερα, γιατί τουλάχιστον θα μπορούσαμε να μιλάμε στο Skype ή στο κινητό, αλλά ούτε κι αυτό. Είναι απογοητευτικό για μας, λόγω δουλειάς. Πιλάρ, από τις λιγοστές δουλειές που υπάρχουν στις μέρες μας, τις έχει καπαρώσει όλες ο άντρας σου. Λόλα, μπα, αν σας πω τι κερδίζει ο καημένος, η πολλή δουλειά είναι τα Σαββατοκύριακα. Πιλάρ, χάρηκα πολύ που σας είδα. Λόλα, επίσης. Πιλάρ,
θα το ονόμαζα πολλή δουλειά, γιατί είναι 3 μήνες που προσπαθώ να επικοινωνήσω μαζί σας και δεν τα έχω καταφέρει. Τώρα καταλαβαίνω γιατί δεν σηκώσατε το τηλέφωνο. Λόλα. Και για ποιο λόγο με θέλατε? Πιλάρ. Είναι για τη Τζέσικα Μαρία. Λόλα. Α, κοιτάξτε. Τώρα ακριβώς έδειχνε στο Μανώλη τους βαθμούς της. Φοβερή βαθμή, τους δείχνει. Είμαστε τόσο υπερήφανοι. Πιλάρ. Αφού τους ρίχνει μια ματιά. Είναι πλαστή. Λόλα. Τι εννοείτε? Πιλάρ. Τους έχει παραποιήσει. Λόλα. Μα τι λέτε? Πιλάρ. Η κόρη σας εδώ και 2 μήνες δεν έρχεται στο μάθημα. Γι' αυτό, αλλά και για άλλα πράγματα θα ήθελα να σας μιλήσω. Λόλα. Μα αν η κάμερα αναβοσβήνει. Είστε σίγουροι? Πιλάρ. Φυσικά. Λόλα. Ξέρετε τι στεναχώρια δίνετε αυτή τη στιγμή στον άντρα μου? Κοιτάξτε. Πιλάρ. Απευθύνεται στην κάμερα. Συγγνώμη κύριε Μανώλη, αλλά έχω την υποχρέωση να... Λόλα. Κάθεται ξανά ψιλοζαλισμένη. Κάνει αέρα με το βαθμολόγιο. Το ανοίγει και το δείχνει στη Πιλάρ. Εννοείτε ότι αυτή δεν είναι η υπογραφή σας? Πιλάρ. Δεν συνηθίζω να υπογράφω η πιλιγκουή. Λόλα. Και οι βαθμοί? Πιλάρ. Καμία σχέση. Όπου υπάρχει 10 αφαιρέστε το 1. Λόλα. Και το 9? Πιλάρ. Αυτό είναι σωστό. Έχει σχέση με τον καθηγητή της σωματικής αγωγής. Έχει ήδη απαλλαχτεί από τα καθήκοντά του. Αλλά αν σας πάρει τηλέφωνο δεν θα είναι μόνο για τους βαθμούς. Λόλα. Υπάρχει και κάτι άλλο? Κοιτά την κάμερα. Αχ Μανώλη, τι άλλο θα ακούσουμε απόψε? Σας ακούω. Έτσι που γίναμε. Πιλάρ. Η Τζέσικα Μαρία θα πρέπει να σταματήσει να καπνίζει. Λόλα. Να καπνίζει? Αφού η κόρη μου δεν... Πιλάρ. Τσιγαριλίκια. Το ένα μετά το άλλο. Λόλα. Τσιγαριλίκια? Σηκώνεται και κοιτά την κάμερα. Αυτό δεν το ανέχομαι. Η Τζέσι καπνίζει τσιγαριλίκια. Έχετε ξεφύγει κυρία Πιλιγκουή. Πιλάρ. Η κόρη σας δεν θα έπρεπε να καπνίζει τσιγαριλίκια και ειδικά στην κατάσταση που βρίσκεται. Λόλα. Τι? Κοιτά την κάμερα που δεν σταματά να σβήνει. Σε ποια κατάσταση? Πιλάρ. Στην κατάστασή της. Λόλα. Τώρα δεν ξέρω αν ο άντρας μου θέλει να σας σπάσει τα μούτρα ή έχει πάθει έμφραγμα, αλλά είναι η πρώτη φορά που αναβοσβήνει με αυτόν τον τρόπο. Στην κατάστασή της. Πιλάρ. Στην κατάστασή της φυσικά. Αλλά αυτό το ξέρετε εσείς καλύτερα. Λόλα. Υποκρίνεται. Φυσικά. Πιλάρ. Λυπάμαι που ήμουν τόσο απότομη μαζί σας, αλλά πιστέψτε με, την κόρη σας την εκτιμώ πολύ και την αγαπώ και... Λόλα. Ναι, το βλέπω. Πιλάρ. Τελικά κάπου χρησιμεύσε η τρομάρα που πήραμε το που μπήκα. Λόλα. Ναι, μας βγάλατε εκτός εαυτού. Παύση. Και πριν μας τρελάνατε τελείως, βγάλατε τα χρήματα και κάνετε μου τη χάρη να με αφήσετε με τον άντρα μου, σε περίπτωση που ακόμα υπάρχει εκεί μέσα. Πιλάρ. Καλύτερα να περάσω αύριο. Ευχαριστώ. Κοιτά την κάμερα που δεν σταματά να βοσβήνει. Ηρεμήστε το σύζυγό σας, τον βλέπω πολύ νευρικό. Λόλα. Ηρεμήστε τον εσείς που ξέρετε να το κάνετε. Αν έχετε την ίδια συμπεριφορά με τους μαθητές σας. Πιλάρ. Καληνύχτα Μανώλη, καληνύχτα. Λόλα. Λόλα. Πιλάρ. Λόλα. Λόλα. Χαμηλόφωνα αλλά ακούγεται. Καλή σας νύχτα Πιλιγκουή. Πιλάρ. Πριν φύγει. Και πέρα απ' όλα καλοδεχούμενο το νέο μέλος. Αποχωρεί η Πιλάρ. Η Λόλα κοιτά την κάμερα που έχει σταματήσει να αποσβήνει. Σκίζει το βαθμολόγιο, σηκώνεται. Λόλα. Άκουσες Μανώλη? Σε μια ξαφνική εκδήλωση ευτυχίας φωνάζει. Θα γίνουμε παππούδες. Σκοτάδι. Αυτό ήταν το έργο. Ένα έργο αρκετά περίπλοκο. Βλέπουμε την ύπαρξη της τεχνολογίας μέσα στην καθημερινότητα των ανθρώπων με κύρια προβλήματα την απασχόληση, τη δεύτερη και την τρίτη δουλειά που μπορούν να κάνουν οι άνθρωποι και ένα κείμενο το οποίο ζητά την μεγάλη προσπάθεια να γίνει ένα ωραίο θεατρικό έργο. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.